Γεια σας. Η πρακτική άσκηση είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο των σπουδών σας. Μέσω της πρακτικής άσκησης θα μπορέσετε να δείτε πώς οι θεωρητικές και πρακτικές γνώσεις που μάθατε στις έως τώρα σπουδές σας εφαρμόζονται σε ένα πραγματικό οργανισμό, σε ένα πραγματικό επιχειρησιακό περιβάλλον. Η πρακτική άσκηση θα σας δώσει τη δυνατότητα να συναναστραφείτε με στελέχη επιχειρήσεων, να δείτε πώς σκέφτονται, πώς μιλούν και πώς δρούν, να αποκτήσετε μη τεχνικές δεξιότητες, όπως παραδείγματος χάρη τα θέματα συμπεριφοράς και λειτουργίας μέσα σε ένα περιβάλλον με πολλούς διαφορετικούς συναδέλφους, και επίσης θα σας δώσει και ένα στοιχείο επαγγελματικού προσανατολισμού. Το τελευταίο, υπό την έννοια ότι κάποιες φορές είναι εντελώς διαφορετικό αυτό που φανταζόμαστε πως είναι μια εργασία από αυτό που πραγματικά είναι. Έτσι λοιπόν θα μπορέσετε να καταλήξετε στο κατά πόσο αυτό που ονειρεύεστε πραγματικά είναι αυτό που θα θέλετε να περάσετε ένα μεγάλο μέρος της ζωής σας μαζί του, ή ενδεχομένως να στρέψετε το ενδιαφέρον σας σε καινούρια πράγματα τα οποία θα μάθετε μέσω της πρακτικής σας άσκησης. Όσοι από εσάς θα βρεθείτε για πρώτη φορά μέσω της πρακτικής άσκησης σε χώρο παραγωγής, θα πρέπει να δώσετε ιδιαίτερη σημασία στα θέματα ασφάλειας και υγείας. Συνολικά, η εμπειρία της πρακτικής άσκησης θα είναι μια σπουδαία εμπειρία για εσάς, η οποία θα σας δώσει επιπλέον εφόδια για την επαγγελματική σας ζωή στο εγγύς μέλλον. Όταν βρισκόμαστε για πρώτη φορά στο χώρο ενός οργανισμού, θα πρέπει πάντα να έχουμε στο μυαλό μας ότι αυτός ο χώρος μας είναι άγνωστος. Και αυτό δεν είναι δυνατόν πάντοτε να το έχουν στο μυαλό τους οι άνθρωποι που εργάζονται εκεί. Από την πρώτη μέρα που θα βρεθούμε σε αυτό το χώρο, το πρώτο που αναζητούμε είναι ο άνθρωπος που θα μας βοηθήσει να γνωρίσουμε το χώρο. Ειδικότερα, σημεία στα οποία είναι πιθανό να εργαστούμε στο πλαίσιο της πρακτικής. Όσο μας δείχνουν το χώρο, θα πρέπει να επιμένουμε να ρωτάμε σχετικά με τους ειδικούς κινδύνους που υπάρχουν στο χώρο αυτό, ειδικότερα για τη σήμανση που μπορεί να έχει τοποθετηθεί, τι σημαίνει, τα μέσα προφύλαξης και πώς τα χρησιμοποιούμε. Σε κάθε περίπτωση, καθ' όλη τη διάρκεια της πρακτικής εξάσκησης, θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι όσο καλά οργανωμένος και αν είναι ο οργανισμός αυτός σε θέματα ασφάλειας και υγείας, ακόμα και για τη δική μας ασφάλεια και υγεία, είναι πρώτα απ' όλα δικό μας μέλημα να φροντίζουμε για αυτήν. Μην είσαι απλός περιπατητής. Ακολούθα πάντα τις υποδείξεις των ειδικών. Ειδικά για εσάς οι οποίοι θα εργαστείτε σε χώρους παραγωγής, θα πρέπει να δώσετε ιδιαίτερη σημασία στα μέσα ατομικής προστασίας, τα οποία θα σας υποδειχθούν και θα σας δοθούν από την επιχείρηση. Η πλήρης εφαρμογή των μέτρων αυτών δείχνει συνέπεια, σοβαρότητα, επαγγελματισμό, αλλά και σεβασμό στον χώρο και στους ανθρώπους που εργάζονται εκεί. Αυτά τα μέσα, κατά περίπτωση, μπορεί να περιλαμβάνουν, παραδείγματος χάρη, το κράνος εργασίας, το οποίο δεν σας προστατεύει μόνο από πτώσεις πιθανών αντικειμένων, αλλά και από χτυπήματα πλαϊνά του κεφαλιού σας ή από ενδεχόμενη δικιά σας πτώση από ύψος. Τα υποδήματα ασφαλείας, τα οποία σας προστατεύουν από πτώσεις προφανώς αντικειμένων, αλλά και από προσκρούσεις που μπορεί να έχετε με περνοφόρα οχήματα που θα σας γλιτώσουν τα δάχτυλά σας. Τίσωτοασπίδες, ενδεχόμενα εφόσον υπάρχουν υψηλά επίπεδα θορύβου, και εκεί πέρα θα πρέπει να προσέχετε, εφόσον κυκλοφορείτε σε χώρο με ασπίδες, να προσέχετε πολύ περισσότερο, διότι χάνεται η ακουστική οδός και γι' αυτό το λόγο υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να χτυπηθείτε από κάποιο όχημα το οποίο κινείται στο χώρο. Όπως και κατά περίπτωση γάντια, εφόσον δουλεύετε με χημικά ή με σκόνες, ή μάσκες που θα σας υποδεχτούν κατά περίπτωση από τους υπευθύνους της παραγωγής. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να σέβεστε πλήρως τη σήμανση και να ενημερώνεστε από αυτήν τη σήμανση ασφαλείας που, όπως θα δείτε, υπάρχει σε κάθε χώρο παραγωγής. Ιδιαίτερη προσοχή πρέπει να δίνετε στις οδεύσεις και κυρίως στις διαγραμμίσεις, οι οποίες διαχωρίζουν τις κινήσεις πεζών και τις κινήσεις οχημάτων, διότι ένας από τους σημαντικότερους κινδύνους που έχουμε μέσα στην παραγωγή είναι την παράλληλη κίνηση πεζών και οχημάτων. Και γι' αυτό το λόγο πρέπει απαρέγκλητα να χρησιμοποιείτε τις συγκεκριμένες οδεύσεις πεζών μέσα στους χώρους παραγωγής. Τελευταίο,
θα δείτε ότι σε κάθε χώρο υπάρχει συγκεκριμένο σχέδιο διαφυγής και γι' αυτό το λόγο θα πρέπει από μόνοι σας να το συμβουλευτείτε και να έχετε πλήρη αντίληψη ότι οποιαδήποτε στιγμή 2 εναλλακτικών οδεύσεων διαφυγής για έξοδο από το χώρο σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης, είτε αυτό λέγεται σεισμός, είτε πιθανά μια πυρκαγιά, είτε μια έκκληση κάποιου αερίου κτλ. Στο νέο σας ταξίδι, στο ταξίδι της πρακτικής άσκησης, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είναι στη διάθεσή σας, ώστε να κάνουν την εμπειρία που θα έχετε όσο το δυνατόν καλύτερο. Ο πρώτος από αυτούς είναι το στέλεχος, το οποίο θα επιβλέψει την πρακτική σας άσκηση από την πλευρά του φορέα υποδοχής, του φορέα δηλαδή, στον οποίο θα κάνετε την άσκησή σας. Με το στέλεχος αυτό θα είσαστε σε καθημερινή επαφή, ώστε να επιλύετε οποιαδήποτε ζητήματα καθημερινότητας, να παίρνετε εμπειρία και να συζητάτε ό,τι απορίες τυχόν έχετε. Το στέλεχος αυτό είναι και το στέλεχος στο οποίο θα πρέπει να απευθυνθείτε πρωτίστως για οποιοδήποτε ζήτημα ασφάλειας και υγείας ενδεχομένως σας απασχολήσει. Το δεύτερο πρόσωπο το οποίο είναι δίπλα σας για να σας βοηθήσει είναι ο επιβλέπων καθηγητής ή η επιβλέπουσα καθηγήτριά σας από το Πολυτεχνείο. Πρόκειται για ένα οικείο πρόσωπο, το οποίο κατά πάσα πιθανότητα έχετε ήδη δει σε μαθήματα της σχολής και είναι υπεύθυνος για τα επιστημονικά ζητήματα τα οποία θα σας απασχολήσουν. Πώς δηλαδή γίνεται η σύνδεση των πρακτικών γνώσεων που θα πάρετε στην πρακτική σας άσκηση με αυτά που ήδη έχετε κάνει στη σχολή μας, με ποιον τρόπο θα μεγιστοποιήσετε την εμπειρία που θα πάρετε και φυσικά πώς αυτά τα πράγματα προάγουν την επιστημονική κατάρτισή σας. Το τρίτο πρόσωπο είναι η υπεύθυνη του Γραφείου Πρακτικής Άσκησης. Κατά πάσα πιθανότητα έχετε ήδη έρθει σε επαφή με το Γραφείο της Πρακτικής Άσκησης, στο οποίο επιλύονται όλα τα διαδικαστικά ζητήματα, όπως παραδείγματος χάρη ο τρόπος με τον οποίο θα έρθετε σε επαφή με τον οργανισμό που θα εκτελέσετε την πρακτική σας άσκηση ή ακόμα και το πότε και πώς θα καταθέσετε την έκθεσή σας σχετικά με την πρακτική άσκηση. Επιπλέον, ο υπεύθυνος της πρακτικής άσκησης από την πλευρά της σχολής είναι πάντα δίπλα σας και διαθέσιμος για να ακούσει οτιδήποτε πιστεύετε ότι δεν εμπίπτει στις αρμοδιότητες των προαναφερθέντων προσώπων ή και οποτεδήποτε χρειαστείτε μια δεύτερη γνώμη σε κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Ενημερώστε μας άμεσα για κάτι το οποίο χρειάζεται άμεση αντιμετώπιση κατά τη διάρκεια της πρακτικής σας άσκησης και θα χαρούμε ιδιαίτερα να μάθουμε για την εμπειρία σας κατά τη διάρκεια ή μετά το πέρας της πρακτικής άσκησης. Για να κάνετε την εμπειρία σας όσο πιο θετική γίνεται, τόσο όσο πολλών άλλων συναδέλφων σας οι οποίοι έχουν κάνει πρακτική άσκηση στο παρελθόν, ακολουθήστε τα 3 βασικά σημεία. Μάθε όσα περισσότερα μπορείς, τήρησε πάντα τους κανόνες υγείας και ασφάλειας, να είσαι πάντα υπό επίβλεψη. Να μάθετε πολλά και να περάσετε καλά.